Εγώ είμαι η Δροσούλα και πιστεύω ότι παρόμοια ιστορία με τη δική μου δεν έχετε ξανακούσει. Και αυτό το λέω επειδή εγώ είμαι παντρεμένη με τον Παύλο και τον αγαπώ πάρα πολύ. Βασικά ο Παύλος είναι ολόκληρη μου η ζωή και δεν θα μπορούσα με τίποτα να ζήσω χωρίς αυτόν. Είμαι πολύ ερωτευμένη με τον άντρα μου. Το λέω και το εννοώ. Όμως ρε παιδιά, ο Παύλος δυστυχώς είναι λίγο σκράπα στην κρεβατοκάμαρα. Δεν το έχει ο άνθρωπος και εκεί ναι. Έχω ένα θεματάκι με τον Παύλο. Πώς να σας δώσω να καταλάβετε, καταρχήν μπαίνει αμέσως στο ψητό και μέσα σε 5 λεπτά έχει τελειώσει το θέμα. Ούτε παιχνίδια κάνει, ούτε τίποτα. Εμένα όμως έτσι δεν μου αρέσει. Ο Παύλος λοιπόν έχει ένα κολλητό, τον Γιώργο που είναι καυτός παντρεμένος με την Άννα και σαν ζευγάρια. Κάνουμε κάποιες φορές παρέα. Μόνη μου εγώ με τον Γιώργο δεν είχα μείνει ποτέ. Πάντα ήταν μπροστά και ο Παύλος και η Άννα στην παρέα που κάναμε, είτε στο δικό μας σπίτι, είτε στο δικό τους. Πάντα στην παρέα ήμασταν και οι 4. Και τέτοια θέματα κρεβατοκάμαρας εννοείται ότι δεν συζητάγαμε ποτέ. Ποτέ. Όμως μία μέρα όμως τι έγινε, εμείς συνήθως κάναμε παρέα τις Κυριακές και κάποιες φορές και τα Σάββατα που δεν δουλεύαμε. Εκείνη η μέρα όμως που σας λέω ήταν καθημερινή. Η Άννα, η γυναίκα του Γιώργου, δούλευε. Όπως και ο άντρας μου ο Παύλος, ο Γιώργος εκείνη τη μέρα είχε ρεπό. Εγώ βέβαια δεν το ήξερα ότι είχε ρεπό Γιώργος. Έτυχε όμως να έχω κι εγώ ρεπό εκείνη τη μέρα. Εκεί ο Γιώργος με είδε ενεργή στο Facebook και μου έστειλε μήνυμα, ρε Δροσούλα, μου έγραφε, δεν δουλεύεις σήμερα? Όχι Γιώργο, έχω ρεπός. Τελείωσα και τις δουλειές του σπιτιού και μπήκα λίγο Facebook γιατί άρχισε να βαριέμαι. Του είπα τότε, αυτός μου πρότεινε να βγούμε για καφέ οι δυο μας. Εγώ βέβαια δέχτηκα χωρίς να έχω τίποτα στο μυαλό μου και χωρίς να ήξερα τι είχε στο μυαλό του ο Γιώργος. Ακούστε τώρα και θα πάθετε πλάκα. Βγαίνω λοιπόν με τον Γιώργο για καφέ και μου ανοίγει αυτό συζήτηση για κρεβατοκάμαρες και τέτοια. Και με ρωτούσε αν είμαι καλά με τον Παύλο. Κοίτα Γιώργο, του είπα, δεν είσαι το κατάλληλο άτομο για να κάνω αυτή τη συζήτηση, αλλά μιας και ρωτάς θα σου πω, και όχι μόνο θα σου πω, αλλά θα σου ζητήσω και κάτι, γιατί βλέπω, του είπα, που την πηγαίνεις στη δουλειά. Θέλεις να με κουτουπώσεις Γιώργο? Το βλέπω ότι εκεί το πας. Σωστά κατάλαβα Γιωργάκη? Ναι, Δροσούλα μου. Μου είπε θέλω να σε κουτπώσω. Με έχεις τρελάνει και με έχεις κάνει να σε θέλω σαν τρελός. Έτσι μου είπε ο Γιώργος. Κοίτα φίλε, του είπα, σου μιλήσω στα ίσα. Αγαπώ πολύ τον άντρα μου και δεν ήθελα να τον απατήσω. Απλά δεν ξέρει να φερθεί μέσα στην κρεβατοκάμαρα και αυτό είναι το θέμα μου. Δεν ξέρει να κάνει παιχνίδια ο Παύλος. Και αυτό είναι που θέλω από σένα Γιώργο. Όχι να με κουτουπώσεις, αλλά να με παίξεις και να σου το δώσω στα μούτρα. Να μου το τρελάνεις στα δαγκώματα. Αυτό θέλω μόνο από σένα Γιώργο. Αλλά δεν θα σ' αφήσω να με κουτπώσεις. Σκέψου το καλά. Του είπα αν θέλεις μόνο κάτι τέτοιο. Αν θέλεις, του είπα, εγώ είμαι μέσα να πάμε σε κάποιο δωμάτιο να με παίξεις λίγο, να το ευχαριστηθώ. Παιδιά, ειλικρινά δεν ξέρω αν εσείς ήσασταν στη θέση του Γιώργου. Τι θα κάνατε και τι απόφαση θα παίρνατε? Να ξέρατε δηλαδή ότι θα με πηγαίνατε σε ένα δωμάτιο και θα σας άφηνα να μου το παίζατε, αλλά δεν θα σας άφηνα να με κουτώσετε. Δεν ξέρω αν θα ερχόσασταν μαζί μου σε κάτι τέτοιο. Μπορείτε βέβαια να πείτε στα σχόλια τι θα κάνατε. Ο Γιώργος πάντως πέτες δέχτηκε αμέσως. Θα σου κάνω ό,τι θέλεις εσύ, η Δροσούλα μου, είπε. Και ας μη με αφήσεις να σε κουτουπώσω. Δεν πειράζει, μου είπε. Θα σου κάνω μόνο αυτά που θέλεις εσύ. Δέχτηκε αμέσως λοιπόν και πήγαμε σε δωμάτιο. Πήγαμε λοιπόν, αυτός ξάπλωσε και εγώ ξεβρακώθηκα. Έτσι τσίδι μιλάμε. Έμεινα και πήγα και το κόλλησα στα μούτρα στην κυριολεξία. Ο Γιώργος άρχισε να κάνει παιχνίδι και εγώ άρχισα να μου γκρίζω σαν μοσχάρα 3 ολόκληρες ώρες. Με το ρολόι μου το πέδευε. Και με έφερε στο αμήν τουλάχιστον 5 φορές. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, μου σκεμάτου τα κάνα τα μούτρα του κακομοίρη. Κοκού όμως.
Δεν του έδωσα γιατί σας είπα ότι αγαπώ πολύ τον άντρα μου και είμαι πολύ ερωτευμένη με τον Παύλο μου. Επειδή όμως τον έκανα μουσκεμα τον κοκομύρι, εκείνη τη μέρα τον λυπήθηκα για να σας πω την αλήθεια και του είπα ότι μία άλλη μέρα θα τον αφήσω να με κουτουπώσει. Εδώ που τα λέμε με έχει φάει και η περιέργεια να δω πώς θα είναι το κουτούπομα με τον Γιώργο. Μακάρι να μου αρέσει. Για αυτή την Τετάρτη που έχουμε, πάλι και οι δυο μας ρεποτοχούμε, κανονίσει το κουτούπομα. Κανόνισε όμως, κακομοίρη μου, του είπα, θέλω να μου το λιώσεις γιατί δεν θα έχεις άλλη ευκαιρία. Έτσι του είπα, μία φορά θα γίνει και δεν πρόκειται ποτέ να σε ξαναφήσω να αγγίξεις ούτε το μικρό μου δαχτυλάκι. Μόλις του το είπα αυτό του Γιώργου, του φάνηκε παράξενο και με ρώτησε, γιατί μόνο μία φορά, δροσούλα μου. Δεν καταλαβαίνω, μου είπε, τι θα πήρε, Γιώργο. Γιατί μία φορά παρή θα στα λέω αφού σου έχω εξηγήσει. Του είπα ότι αγαπώ πολύ τον άντρα μου και είμαι στο φου ερωτευμένη μαζί του. Τι δεν καταλαβαίνει? Ρε παιδιά, αυτός ο άνθρωπος δεν μπορώ να καταλάβω. Είναι να απορεί. Βάρ κανείς μαζί του